μάθαμε ότι υπάρχει ένα πουρό που πηγαίνει με μπύρα. Αλλά δεν μας είπανε με τι μπύρα. Και είπαμε να δοκιμάσουμε μερικές. Ζίνο Νικαράγουα. Ζίνο, από Ζίνο Ντάβιντοφ. Το μικρό όνομα του μεγάλου Ζίνο Ντάβιντοφ είναι η Ζίνο, είναι η αδερφή εταιρεία της Ντάβιντοφ που βγάζει πιο economy line, όσο θα μπορούσαμε να πούμε, πουρα. Και έχουν βγάλει ένα πουρο κίτρινο, κιόλας με έντονο κίτρινο χτυπητό ring, που μας είπαν ότι πηγαίνει με μπύρα πάρα πολύ, σαν pairing. Και είπαμε να δοκιμάσουμε μερικές. Γιατί δεν είχε κάποια συγκεκριμένη. Δεν μας είπαν ποια άρα αναγκαστικά, οπότε βρήκαμε κάποιον. Okay. Λοιπόν, τι είναι αυτό το πουρο? Είναι η καινούργια σειρά της Davidoff που είναι λίγο πιο budget friendly και λίγο πιο για τη νεανική ηλικία. Ξέρεις που δεν θέλει ένα βάρη πουρο, είναι ένα medium πουρο. Γιατί το έχω δοκιμάσει, έλεγα ότι είναι light to medium. Δίνει αρκετά καφέ, αλμυρότητα, κρέμα, μπόλικη, έχει πιπεριά μέσα, δεν ενοχλούν, δηλαδή είναι και ένα ωραίο intro πουρο για να πεις κάνε ένα ωραίο πουράκι για πρώτη φορά να το δοκιμάσεις σε ωραίο trendy πακετάκι και με ένα κίτρινο φάκελο ουσιαστικά που μπορείτε να το πάρετε μαζί και να κρατήσει τη φρεσκάδα χωρίς να έχετε ένα υγραντήρα. Ένα κόφτη και ένα αναπτήρα είναι αρκετό και μπορεί να κρατήσει αρκετές εβδομάδες εκεί μέσα. Γράφει Νικαράγουα, δεν είναι 100% από την Νικαράγουα. Το μεταξύ ράπερ με το ωραίο χρώμα θυμίζει Connecticut γιατί είναι Connecticut και είναι από το Εκουαδόρ. Το binder είναι από την Νικαράγουα και το filler έχει μέσα καπνά από Νικαράγουα, Οντζούρα και Άγιο Δομήνικο. Medium body χαρακτηρίζονται, θα το δοκιμάσουμε να τα δούμε και στην πραγματικότητα πώς είναι. Τόρο είναι αυτό που κρατάω και ρομπούστα είναι αυτό που κρατάει ο Γιώργος, 45 με 50 λεπτά κάπνισμα. Αρκετό για να πιείς 5 μπύρες, νομίζω. Και πάμε να τα δοκιμάσουμε γευστικά με τις μπύρες που έχουμε φέρει σήμερα, να δούμε με τι ταιριάζει ακριβώς. Γιατί η μπύρα είναι πολύ μεγάλο. Έχει μεγάλο γευστική γκάμα. Οπότε θα έχουμε πάρει από πιο light σε πιο δυνατές και διαλέξαμε τις 3 καλύτερες επιλογές που θα δοκιμάζουμε μια εβδομάδα τώρα, να ξέρετε. Έχουμε βάλει μέσα βαρέλια, μπουκάλια, τα πάντα. Και έχουμε προσπαθήσει να πάρουμε τώρα κάτι. Μια μπύρα έστω χαρακτηριστική της κάθε κατηγορίας για να δούμε πώς πηγαίνει. Να έχουμε αντικειμενική γνώμη, ας πούμε. Και να σας βοηθήσουμε να διαλέξετε κι εσείς το επόμενο pairing σας. Πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη. Πάμε. Η πρώτη μπύρα που θα δοκιμάσουμε σήμερα είναι η πρώτη μάλλον σε πωλήσεις. Νούμερο ένα σε πωλήσεις στην Ελλάδα. Η πιο διαβεβαιωμένη. Θα τη βρείτε ακόμα και στο περίπτερο, ακόμα και σε πανηγύρι, ακόμα σε οποιαδήποτε ταβέρνα. Αλφα. Η αγαπημένη των Ελλήνων Αλφα. Αλφα Lager, ναι. Άρα πάμε να δούμε στην ταβέρνα που θα βρεθείτε και θα τρώτε το ψαράκι σας αν η Αλφα ταιριάζει με ένα Ζίνο. Ξεκινάμε με μια κλασική Lager που την έχουν πιει όλοι, απλή, να δούμε πώς θα δουλέψει. Θα φέρω, λοιπόν, εγώ λέω να ανάψουμε πρώτα τα πουρα μας και να φέρω τα συλλεκτικά ποτήρια που μας έχει παραχωρήσει πολύ ευγενικά η Ζίνο, η Davidoff, που γράφουν πάνω ότι live life from A to Z. Γιατί προφανώς ήθελα να παίξει ένα λογοπαίγνιο με το Z του Ζίνο. Και γιατί οι περισσότεροι ζούμε ζωή πηγαίνοντας από το Α στο Β σε μια ευθεία γραμμή. Η Davidoff μας προτείνει να ζήσουμε τη ζωή στο full, στο πλήρης, να περάσουμε από όλα τα γράμματα και να την ευχαριστηθούμε και να ζήσουμε με όλες τις απολαύσεις της ζωής και να μην φοβόμαστε. Τέλεια. Πάμε να δοκιμάσουμε την πρώτη μπύρα με το πουρο μας. Εννοείται. Λοιπόν, για μας. Αλφα Lager λοιπόν, μια κλασική Lager, να δούμε πώς ταιριάζει με το συγκεκριμένο πουρο και αν μας έλεγαν αλήθεια δηλαδή. Κοίτα, λοιπόν, δεν είναι άσχημο. Είναι αρκετά light, είναι ευκολόπιωτο, δεν μπορεί να συνοδεύσει την πύρα, δεν την καλύπτει γενικά. Αρκετά κρεμόδι. Εγώ το μεγαλύτερο πρόβλημα που είχα όταν πήγαινα καλοκαίρι σε μια ταβέρνα να πάμε να φάμε, έκανες πουρό. Και κάλυπτε τα υπόλοιπα. Θα πάει και λευκάδα μου. Η μπύρα μετά ήταν πλέον σαν νερό. Έπρεπε να πας στα πιο βαριά. Να αρχίσει τα ούζα, τα τσίπουρα, τα ουίσκια. Τώρα μεσημέρι και ήταν περίεργα. Στα ταβέρνα η αλήθεια είναι, ναι, εντάξει. Και να μην σε κοιτάνε. Αλλά νομίζω ότι πηγαίνει και το χρώμα του ring και του πουρού γενικότερα. Όχι, θεωρώ
Αλλά πηγαίνει και η γεύση. Πετυχημένο πείραμα. Δηλαδή το βλέπεις ότι δεν καλύπτει το ένα το άλλο. Για lager που συνήθως lager μπύρα την καλύπτει το πουρο συνήθως. Άμα το έχεις ανακαλύψει αρχή καλοκαιριού αυτό. Θα είχε πάει καλύτερα το καλοκαίρι. Με ζήνο όλο το καλοκαίρι. Λοιπόν. Νομίζω στον πρώτο τώρα που είχε ανάψει και καλά, διακρίνω κάποια φρέσκα πιπέρια, ίσως λίγο καφέ. Αρκετό καφέ βασικά. Και κέντρο θα μπορούσαμε να πούμε. Θα το πίνα και με καφέ ομολογώ. Αλλά με την πύρα μου αρέσει πάρα πολύ. Μου δροσίζει, μου αλλάζει την παλέτα και ξαναπανέρχομαι για την επόμενη ισούρα χωρίς να με ενοχλεί το ένα το άλλο. Και συνέρχεται. Άρα πρώτο πείραμα, μια απλή ταπεινή αλφα μπύρα. Στέκεται πολύ καλά. Είναι μια λάγκερη αλφα που είναι τίμη αν μη τι άλλο και μπορεί να τη βρεις παντού, σε οποιοδήποτε μέρος και να είσαι. Πάμε να προχωρήσουμε το πουρο μας, να φτάσουμε στο δεύτερο τρίτο και να δοκιμάσουμε την επόμενη μπύρα. Την επόμενη επιλογή που έχουμε κάνει. Που έχουμε διαλέξει για σήμερα. Για συνοδεία του Ζήνο σήμερα. Ωραία λοιπόν φίλε, πήγαμε στην ταβέρνα, τη σώσαμε τη μέρα, κάναμε την αλφα με το Ζήνο. Πάμε την επόμενη φορά στη Μύκονο τώρα και είμαστε σε εστιατόριο. Και βρισκόμαστε σε εστιατόριο, δεν θέλουμε να πιούμε κρασί, έχει ζέστη, είναι καλοκαίρι. Η παρέα δεν θέλει να πιει ουίσκι, όπως θες πάντα εσύ και προτείνεις. Τι να κάνουμε με αυτούς. Και καταλήγουμε στην μπύρα. Λοιπόν, μια πολύ ωραία επιλογή νομίζω για μπύρα είναι η Εστρέγια. Λοιπόν, ήπιαμε την μπύρα για την ταβέρνα. Ναι, και τώρα πες πως... Θα πιούμε τώρα μια μπύρα που θα ταιριάζει σε εστιατόριο πιο πολύ. Βασικά, Estrella Inedit Dam είναι μια μπύρα η οποία έρχεται σε αυτό το εξαιρετικό μπουκάλι, η οποία φέρει την υπογραφή του Ferran Adrià. Ferran Adrià είναι, για όσους δεν ξέρουν, είναι αυτός που έχει φέρει με τυμπανοκρουσίες την μοριακή γαστρονομία. Την έχει κάνει γνωστή, την έχει διαδώσει. Εγώ την ιστορία που έχω ακούσει είναι ότι ένα σεφ έφτιαξε μια μπύρα για να πηγαίνει με το φαΐ. Κοίτα, είναι αλήθεια. Απλά αυτός ο σεφ είναι ο θρυλικός σεφ Ferran Adrià, ο οποίος έχει κάνει γνωστή τη μοριακή γαστρονομία. Στην ουσία έχει φτιάξει μια wheat μπύρα που ταιριάζει πάρα πολύ με θαλασσινά, σολομό, με σούς θα μπορούμε να τη συνοδεύσουμε. Είναι αρκετά ήπια, έχει 4,8% αλκοόλ. Να δούμε αν μια μπύρα εστιατορίου, σε αυτή την premium φιάλη που μοιάζει με σαμπάνια θα μπορούσαμε να πούμε. Που σερβίρουν και σαμπανιέρα παγωμένη. Και σερβίρεται συνήθως σε ποτήρι του λίπα, αυτό για να κρατάει τα αρώματα, μας βοηθάει λίγο και το ποτηράκι μας αυτό. Αλλά να δούμε και με μια premium μπύρα, light, πώς πηγαίνει με το Ζήνο το πουρο μας. Γεια μας. Yes. Καταρχήν να πούμε δύο πράγματα για την μπύρα. Γευστικά. Νομίζω είναι πολύ... Είναι πιο φρουτένια. Πιο φρουτένια, silky στο στόμα. Από τις ωραίες μπύρες δηλαδή μπορεί να δοκιμάσετε. Καμία σχέση με την απλή την Estrella. Ναι, είναι φρουτένια, είναι νεκταρίνη. Είναι γρασιδάτη μπύρα, είναι μισέκι φρέσκα, κόλιανδρο, ginger. Είναι... Περίπλοκη μπύρα και είναι ωραία γιατί σου γεμίζει το στόμα στο σαλιόνι. Δεν σε κουράζει. Δεν σε κουράζει. Και έρχεται μετά το Ζήνο και δεν στο καλύπτει. Το οποίο συνεχίζει και το καλύπτει. Ναι, μου αφήνει τα όξινα της μπύρας μέσα στο στόμα. Τα κεντρικά, τα κεντρικά μαζί με το καπνό μέσα. Και γίνεται ένα ωραίο έτσι... Είναι πάρα πολύ ωραίο. Mouth watering που λένε στο χωριό μου. Και η γιαγιά μου το λέει. Και το ginger το καλύπτει. Ταιριάζει βασικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ πετυχημένο πείραμα. Μπορεί να την πάρετε και για το σπίτι σας. Έχει 5-6 ευρώ αυτή η μπύρα. Αν τη βρείτε στο σούπερ μάρκετ ή στην Κάβα ή στο link που θα βρείτε από κάτω. Και μπορεί να το πάρετε πακέτο με το πουρο. Αλλά είναι πολύ ωραία μπύρα για να τη βάλετε στο ψυγείο, να τη βάλετε σε μια σαμπανιέρα. Να μην την αφήσετε έξω γιατί σιγά σιγά την πίνουμε, βάζουμε λίγο κάθε φορά. Και να γευτείτε όλα τα αρώματα και να την ευχαριστηθείτε. Ναι, είναι ωραίο. Σε μια βραδιά που θα είχε κάποιο, δηλαδή μπορεί να κάνει σπίτι με σούσι, σολομό, κάτι να φτιάξει και με αυτή την πυρίτσα και ένα ωραίο πουρο, είναι μια τέλεια, μια ιδανική βραδιά. Εξαιρετική πρόταση. Νομίζω τώρα που αρχίζει και τελειώνει το πρώτο τρίτο, αρχίζει και αλλάζει και το πουρο αυτή τη στιγμή και βγάζει πιο περίπλοκα αρώματα. Μου αφήνει ένα δέρμα στο στόμα. Και κρέμα περισσότερη. Κρέμα πιο πολύ και πιο γεμάτη, πιο πλούσια. Και νομίζω ότι ταιριάζει μια χαρά μας έχει κάτσει. Ξεκινήσαμε με αλφα, συνεχίζουμε με την Inedit και ταιριάζουν οι κρέμες και από τη μία και από την άλλη μεριά. Και δεν ξέρω αν είναι η μπύρα ή το πουρο, αλλά μου βγάζει και μια
αλμυρότητα. Σαν ξηροκαρπούς. Ξηροκαρπή, αλμύρα. Συνεχίζει να είναι αεράτο και να μην ενοχλεί καθόλου. Πάμε να απολαύσουμε το πουρο μαζί με το υπόλοιπο της μπύρας. Και μόλις ξεκινήσουμε το τρίτο, βγάζουμε την τρίτη επιλογή για σήμερα. Μια, όχι μόνο μαύρη όπως φαίνεται στο χρώμα. Μια stout. Είναι μια μπύρα από τη Founders. KBS, Kentucky Bourbon Straight. Flavor Stout. Είναι μια... Kentucky γιατί? Kentucky γιατί είναι αμερικάνικη και φτιάχνεται από το Kentucky. Γιατί είχα διαβάσει κάτι για βαρέλια που έχει παλαιώσει μέσα σε bourbon. Έχει παλαιώσει και μέσα σε βαρέλια bourbon. Στην ουσία η ιδιαιτερότητα της μπύρας ποια είναι αυτή? Είναι ότι έχει φτιαχτεί με μεγάλες ποσότητες καφέ και σοκολάτας και έχει παλαιώσει στη συνέχεια σε βαρέλια bourbon από το Kentucky, όπως προανέφερες εσύ. Δεν έχω πιει ακόμα, αλλά μου μυρίζει κάτι σαν milkshake σοκολάτα, φίλε. Έντονη σοκολάτα. Πολύ αλκοόλ, 12%, είμαστε στα 12% αλκοόλ, stout το είδος της μπύρας, μια μπύρα που είναι πιο δυνατή από τις υπόλοιπες και θέλουμε να δοκιμάσουμε, γι' αυτό την έχουμε διαλέξει και στο τρίτο. Έχει αρχίσει να μου βγάζει πολλές σοκολατένιες γεύσεις, έτσι, σαν καφέ με γάλα μέσα, πώς πήγαμε το Nescafé με γαλατάκι μέσα από ένα τέτοιο. Αρκετή dark chocolate, μου το βγάζει πριν πιούμε την μπύρα, γιατί νομίζω σίγουρα θα επηρεάσει μια γεύση την άλλη. Ίσως και μπαχαρικά περισσότερο τώρα, προς το τέλος. Και αρκετά μπαχαρικά, ναι. Δεν έχει πιπέρια, έτσι μπαχαρικά και spices, όπως τα ξέρουμε από τα spice rams. Πάμε να δοκιμάσουμε με KBS. Cheers. Εξαιρετική. Και σου βγαίνει και το milky chocolate και σου βγαίνει στο τέλος η πικρίλα του καφέ και έχει αρκετή ένταση. Φίλε, ξέρεις τι μου θυμίζει? Το μούστο. Που φτιάχναμε τα μουστοκούλερα και το μούστο, ξέρεις, μου βγάζει, επειδή έχει αρκετό αλκοόλ και ζύμωση λογικά μέσα. Μου βγάζει σαν το μούστο και τι πιο γλυκό βγάζουν από το μούστο. Μουσταλευριά. Όχι τη μουσταλευριά, ναι, αλλά πριν ένα γλυκό, πώς το λένε, από το μούστο βγάζουν μια γλυκαντική ουσία. Όχι μελάσα, ας πούμε, όχι τέτοιο. Πετιμέζι. Μπράβο, μου βγάζει πολύ πετιμέζι. Κοιτά γεμάτο, σταφίδες, κατάλαβες και όλο αυτό που βγάζει η πετιμέζι γύρω-γύρω. Milk chocolate, έτσι μέλι, πετιμέζι, κόκκινα φρούτα, σταφίδα μου βγάζει. Πικρίλα καφέ στο τέλος ίσως. Πικρίλα καφέ στο τέλος. Και να πω ότι κάπου εδώ μου σβήνει το πουρο. Μου το εξαφάνισε. Λοιπόν, άρα η ετοιμιγορία ποια είναι? Ό,τι και να έχω καπνίσει πριν, με το που βάλω στο στόμα μου αυτή την μπύρα, τέλος. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι αυτή η μπύρα ίσως θα πήγαινε με κάποιο πιο δυνατό πουρο, πιο δυνατό, medium to full, είναι πιο έντονο. Έχουμε εδώ ένα πουρο που πάει με την μπύρα και έχουμε μια μπύρα που έχουμε διαβάσει ότι πάει με το πουρο. Ακριβώς. Αλλά δεν θα τα συνδυάζα το ένα με το άλλο, που σημαίνει θα έβαζα το ζήνο με μια μπύρα από τις κλασικές, από αυτές που ξέρουμε πιο πολύ. Lager, κάποια βιτ, ίσως με ελαφριά πικράδα και δροσερή, υποθέτω. Σε πιο εύκολες γεύσεις. Αυτό εδώ πέρα είναι εντυπωσιακή μπύρα, αλλά θα έβαζα ένα πουρο άλλο δίπλα. Πιο βαρύ, πιο full bodied, πιο γεμάτο και θα στεκόταν στα ίσα, δηλαδή με ένα τέτοιο μπύρα. Παράδειγμα, κάποιο Monte για παράδειγμα, τι θα βάζεις? Θα βάζα, ας πούμε, όχι μόνο Cristo, θα βάζα κάτι βαρύ τύπου κοχύμπα ή θα βάζα τον David of the Late Hour που είναι μαύρο βαρύ και αρκετή ώρα. Αυτό δηλαδή θα το ευχαριστιώσουν ένα David of Late Hour με μια KBS δίπλα. Βλέπουμε ότι εντάξει, KBS σιγά σιγά καλύπτει το ζήνο, οπότε... Ωραίο το ζήνο, αλλά το κάνετε με μπύρα κλασική. Αυτή τη μπύρα θα τη βρείτε στο link από κάτω. Εξαιρετική KBS βέβαια, να το πούμε γι' αυτό. Θα τη βρείτε στο link από κάτω γιατί δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Ένα-δύο μαγαζιά είναι που τη δουλεύουμε. Το ένα είναι η Κάβα μου, το άλλο είναι το μαγαζί του Γιώργου. Και άλλο ίσως κανένα δυο ακόμα, αλλά θα το βρείτε από κάτω για να τη δοκιμάσετε με ένα άλλο πουρο. Το ζήνο να το δοκιμάσετε με μια απλή κλασική μπύρα όπως αυτή που έχουμε συνηθίσει και ξέρουμε να πίνουμε. Λοιπόν, οπότε καταλήγουμε. Μπύρα με πουρο, ναι ή όχι? Μπύρα με πουρο, ναι. Το ζήνο με μπύρα, κλασική, απλή, ναι. Αυτή την μπύρα με άλλο πουρο, πολύ ναι. Πολύ ωραία μπύρα, πολύ διαφορετική. Θα πούμε ναι, απλά να το ψάξουμε. Δηλαδή βλέπουμε ότι δεν είναι στάνταρ. Πρέπει να τσεκάρεις γιατί έχουμε πολλά γευστικά προφίλ και στα πουρα και στις μπύρες. Έβλεπα τώρα να πω θα το πω. Όχι να το πεις. Θα το πω αστειευόμενος, αλλά ανεβάζει χαμπάνος να πω και λέει αυτά. Ξέρω εγώ, ένα Trinidad πάει με ένα 18 ετών ουίσκι και το αφήνει εκεί. Και τι, έχει 18 χρονών Ντάλμορ και έχει 18 χρονών Τάλισκερ, ας πούμε. Καμία σχέση το ένα με το άλλο.
Πρέπει να τα ξεχωρίζουμε και γι' αυτό είμαστε εδώ εμείς με το Gentleman's Tasting Club για να βρίσκουμε την άκρη σε όλες τις απορίες που μπορεί να έχουμε. Ή κάποιο παλαιωμένο ρούμι, ας πούμε. Τι παλαιωμένο ρούμι. Το κρατάμε για το επόμενο επεισόδιο. Θα το κρατήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Φτάνοντας στο τέλος του πούρου. Αυτό ήταν το επεισόδιο με το Ζήνο, το πούρο που μας είπαν ότι είναι φτιαγμένο, ότι πηγαίνει με μπύρα. Όντως πηγαίνει με μια απλή μπύρα. Μην βάλετε μαύρες και βαριές μπύρες δίπλα του, γιατί θα το καλύψει και είναι κρίμα. Είναι ένα ωραίο everyday πούρο. Μπορεί να το πάρει και στο σακουλάκι και είναι και εύκολο να το πάρει κάποιος για πρώτη φορά να δοκιμάσει κάτι. Δεν θα τον ξενήσει, δεν έχει πιπεριά άσχημα, δεν καίει, δεν θα τον ενοχλήσει. Και είναι ένα ωραίο intro πούρο για να ξεκινήσει να μπει στο μαγικό κόσμο των πούρων και να δοκιμάσει και άλλα πράγματα. Αυτό το πρότεινα ανεπιφύλακτα. Αυτό ήταν το επεισόδιο με το πούρο που πηγαίνει με μπύρα. Beer and cigars. Beer and cigars. Ραντεβού για το επόμενο. Αν θέλετε να δείτε άλλο ένα επεισόδιο, μπορεί να κάνετε κλικ στο link από πάνω. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, drink like a gentleman and smoke like a boss. Do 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 do.